Παραμένουμε στις αμπελιές και πάμε να γνωρίσουμε εδώ τους εκπροσώπους του πολιτισμού, του αθλητισμού, του Συλλόγου Νέων και Κηδεμόνων. Και τι κάνετε, να ξεκινήσω με εσάς. Χρόνια πολλά, αυτό είναι για μένα. Χρόνια πολλά, στην υγεία σας. Στην υγεία σας, ό,τι επιθυμείτε, καλώς παιδιά. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Δυναμικά η ομάδα. Καλώς σας βρήκαμε. Έχω και μια ηλικία. Έχουμε δύο. Δύο ηλικίες, Να είστε καλά. Είμαι ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου. Ο σύλλογός μας ιδρύθηκε το 1984. Πρώτος πρόεδρος του συλλόγου ήταν ο Παπαδόπουλος ο Βαγγέλης. Σκοπός του συλλόγου μας είναι να ερευνήσουμε, να καταγράψουμε, να διασώσουμε και να προβάλλουμε την πολιτιστική κληρονομιά του τόπου μας. Επίσης, σκοπός μας είναι να μπορέσουμε να ερεθίσουμε τους νέους, να είναι κοντά στον πολιτισμό και να τον κρατήσουμε έτσι όπως ακριβώς μας τον παραδώσαν οι προγονείς μας. Τι εκδηλώσεις κάνετε μέσα στη χρονιά προκειμένου να στηρίξετε αυτό το κομμάτι? Οι εκδηλώσεις που κάνουμε, η κεντρική εκδήλωση είναι τα αμπελιώτικα. Γίνεται στις 2 Μαΐου στη γιορτή του πολιούχου του χωριού μας του Αγίου Θανασίου. Είναι πανηγυρικές εκδηλώσεις. Συμμετέχει κόσμος και περισσότερο νεολαία. Το γλέντι γίνεται μέχρι το πρωί, ένα καθαρά μακεδονικό γλέντι. Αναβιώνουμε θύματα διάφορα, όπως το χθεσινό που κάναμε την Κόλλητα Μπάμπο, που γίνεται προπαραμονή των Χριστουγέννων. Θα το δουν οι τηλεθεατές. Αναβιώνουμε έθιμα του γάμου. Το οποίο τι σημαίνει αυτό, δηλαδή τι ακριβώς γίνεται με την Μπάμπο? Με την Μπάμπο, Μπάμπο σημαίνει γιαγιά. Ναι. Το Κόλλητα Μπάμπο σημαίνει γιαγιά σφάζω. Κόλλιατα. Το Ναι. κόλλιατα σημαίνει σφάζω. Σφάζανε, το λέγανε τα παιδιά για τον Ηρώδη που έσφαζε τα παιδάκια και έψανε τον Χριστό. Και η φωτιά που ανάβουμε το κάνουμε για να μπορέσουμε να ζεστάνουμε τον κόσμο, τις ψυχές του κόσμου. Μάλιστα. Αυτό συμβολίζει η φωτιά. Πού το θυμηθήκατε τον Ηρώδη? Τι να κάνουμε. Το χωριό μας είναι χωριό το οποίο υπήρχε εδώ πέρα, δεν ήρθαμε από πουθενά, είμαστε γηγενείς Μακεδόνες. Και υπάρχουν θύματα πάρα πολύ παλιά, τα οποία τα ψάχνουμε. Ευχαριστούμε όλους τους χορευτές, όλο το χωριό, όλη την ευρύτερη περιοχή που μας βοηθάει να μπορέσουμε να καταγράψουμε όλες αυτές τις ιστορίες που έχουμε από τους προπάπους, από τους παππούδες μας, τους γονείς μας και πιστεύουμε να είμαστε εκεί να τα παραδώσουμε και στα παιδιά μας. Έτσι πιστεύω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ. Όποιος αγαπάει τον πολιτισμό τον παραδίδει κιόλας. Για να δώσω το μικρόφωνο τώρα στην Γεια σας. όμορφη κοπέλα εδώ. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Εύχομαι υγεία και ευτυχία, γνώση και δημιουργία για το νέο έτος. Από μικρή θυμάμαι τον εαυτό μου στον Πολιτιστικό Σύλλογο. Είμαι φοιτήτρια στο παιδαγωγικό τμήμα της Φλόρινας, αλλά έρχομαι κάθε Κυριακή στο χωριό για τις πρόβες που γίνονται. Η νεολαία του χωριού δραστηριοποιείται, παίρνει μέρος και συμμετέχει σε όλες τις δραστηριότητες, στα πανηγύρια, στους χορούς. Και το πιο σημαντικό είναι ότι ο Σύλλογος ενώνει τη νεολαία του χωριού. Και είμαστε όλοι μία παρέα. Πάρα πολύ ωραία. Για να ακούσω και την άλλη την όμορφη την κοπέλα και οι δύο κούκλες μαζί μου βάλατε. Γεια σας. Καλή χρονιά και χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Εγώ είμαι μαθήτρια, πηγαίνω πρώτο λυκείου και είμαι χορεύτρια εδώ και 7 χρόνια στο Πολιτιστικό Σύλλογο Αμπελιών. Φέτος είχαμε την ευκαιρία να πάμε μια εκδρομή στο εξωτερικό στην Κύπρο, να εκπροσωπήσουμε τη χώρα μας. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία και συνεχίζουμε να δημιουργούμε και άλλες τέτοιες εκδηλώσεις, ταξίδια για να συνεχίσουμε την παράδοσή μας. Πάρα πολύ ωραία. Για να ακούσω τώρα τον χοροδιδάσκαλο εδώ που τον έβλεπα το πρωί. Καλημέρα σας. Μες στη χαρά. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Με υγεία χρονιά. και αξιοπρέπεια. Κάτι που μας λείπει. Είμαι ο χοροδιδάσκαλος του Πολιτιστικού Τώρα Συλλόγου. έτσι που το είπατε κάτι που μας λείπει θα έχει πολλές παρεξηγήσεις. Μας λείπει η Σηκώνει αξιοπρέπεια. πολύ κρασί. Πρέπει να την Πολύ κρασί σηκώνει, όχι πολύ νερό. Γεια σας, καλή χρονιά. Είμαι ο χοροδιδάσκαλος του Πολιτιστικού Συλλόγου. Οι χοροί που χορεύουμε είναι τοπική μακεδονική και είναι της ευρύτερης περιοχής του Πάικου και του κάμπου των Γιαννιτσών. Θέλω να τονίσω για τη μεγάλη προσφορά που έχει η νεολαία σε αυτό το σύλλογο. Είναι πάρα πολύ ζωντανή. Συμμετέχουν σχεδόν όλοι η νεολαία του χωριού, αλλά θα παρατηρήσουμε ότι όλες οι γενιές των αμπελιωτών χορεύουν.
Ναι. Εδώ όταν χορεύουν δεν σταματάνε, ξεχνιούνται. Όπως σας είπαν και προηγούμενα, το πρωί το διαλάνε. Και ξέρετε, με πολύ ωραία τραγούδια, με πολύ ωραίους χορούς και πολλές μελωδίες με πολυπίκυλους ρυθμούς. Έχουν μια τέτοια ιδιαιτερότητα στις αμπελιές και δεν μπορούμε να βγάλουμε από την μέση και όλα την προσοχή μας επάνω στη φορεσιά. Το χωριό αυτό έχει αναδείξει μουσικούς οργανοπαίκτες νέους, είχε πολύ παλιούς οργανοπαίκτες γκαϊτατζίδες ως επιτοπλίστων και τώρα έχει βγάλει νεολαίους οργανοπαίκτες που επανδρώνουν όλους τους γάμους, όλες τις γιορτές. Δύο μουσικές ορχήστρες οργανοπαίκτων έχουν οι αμπελιές. Και δεν νομίζω να υπάρχει άλλο χωριό που να έχει αυτήν τη δυνατότητα. Δύο πλήρεις ορχήστρες παραδοσιακών χωριών. Εύκολα, έχετε απόλυτο δίκιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε που τιμάτε το χωριό μας. Να είστε καλά. Θέλετε να πάμε να δούμε τώρα το έθιμο της Μπάμπος που λέγαμε νωρίτερα? Πάμε να δούμε το έθιμο και επιστρέφουμε πίσω να γνωρίσουμε την ποδοσφαιρική ομάδα της περιοχής, του χωριού.